Είμαι η Μαρίνα. Είμαι ο Χρήστος. Λοιπόν, ονομάζομαι Ανθούλα Παπαγεωργίου. Είμαι η Ανθή. Ναι, ξέρω για το EVS. Είναι η Ευρωπαϊκή Εθελοντική Υπηρεσία. Ότι είναι ένα ευρωπαϊκό πρόγραμμα όπου δίνει τη δυνατότητα σε νέους μεταξύ 18 και 30 χρονών να συμμετέχουν σε οποιοδήποτε οργανισμό θέλουν σε χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, να συμμετέχει για 6 μήνες ή για 1 χρόνο. Ξέρω ότι ο οργανισμός είναι υποχρεωμένος να σε βοηθήσει να μάθεις τη γλώσσα, σου δίνουν κάποια λεφτά για να περνάς Και προσφέρουν σου, εξασφαλίζουν σου διαμονή, διατροφή. και σκοπός είναι να προάγει τον εθελοντισμό και τις σχέσεις μεταξύ των χωρών της Ευρώπης. Έχω στο νου όμως κάτι πολύ παρόμοιο με το Εράσμος, για να πω την αλήθεια, αλλά με κάποιες διαφορές, με την έννοια του ότι δεν σπουδάζεις, διαρκεί όμως περίπου τον ίδιο χρόνο κτλ. Και είναι εθελοντικό. Γνωρίζω για το EVS. Έμαθα μέσω μιας ενημέρωσης από το Πανεπιστήμιο. Ακούστηκε ως μια πολύ ωραία ευκαιρία για να ταξιδέψω στο εξωτερικό και σκέφτηκα να την εκμεταλλευτώ. Φυσικά και θέλω να συμμετέχω στο EVS και προσπαθώ σε όσο πιο πολλά άτομα γνωρίζω και ξέρω ότι ασχολούνται με τα θέματα, θέλω να τους μαθαίνω τι είναι το πράγμα. Λοιπόν, θα μου άρεσε πάρα πολύ να κάνω EVS. Αν μπορούσα να κάνω EVS θα το έκανα, γιατί πιστεύω ότι κερδίζει πάρα πολλά ο κόσμος που κάνει EVS. Θα μου άρεσε πάρα πολύ να κάνω EVS. Νομίζω ότι είναι μια πολλά καλή ευκαιρία για να βοηθήσεις και εθελοντικά. Πιστεύω ότι ο καθένας έχει πάρα πολλά πράγματα να κερδίσει, τόσο σε θέμα γλώσσας, σε εμπειρίες, νέες κουλτούρες, τα πάντα. Πιστεύω ότι μόνο κερδισμένος βγαίνεις από τη συγκεκριμένη εμπειρία και καθόλου χαμένος. Αν και θέλω πολλά να συμμετέχω, δεν ξέρω τι με κρατά πίσω να με στείλω τις αιτήσεις μου. Μπορεί να είναι λίγο ο χρόνος, το ότι είναι 6 μήνες και είναι συνήθως όπως τα ευρωπαϊκά προγράμματα τα άλλα που συμμετέχω που είναι απλά μια εβδομάδα. Λόγω του ότι είμαι παντρεμένος, έχω τη δουλειά μου και δεν θα ήθελα να φύγω από τη δουλειά μου για να κάνω EVS. Αγιώς αν μπορούσα ή αν δεν είχα δουλειά, άνετα θα έκανα EVS είτε μαζί με τη γυναίκα μου, είτε και μόνος του, είτε μόνη της εκείνη, είτε μόνος μου εγώ. Να πω την αλήθεια, αν έχω υπόψη μου, θα ήθελα να πάω, το σκέφτομαι πολύ. Αλλά λόγω του ότι ακόμα πρέπει να τελειώσω τις σπουδές μου, και μετά έκανα κάποιες σκέψεις για το αν θα πάω για μάστερ. Αλλά πραγματικά θα ήθελα να πάω. Ελπίζω ότι στο μέλλον θα πάω. Και ποιος είπε ότι θα το κάνω. Λοιπόν, αφήστε με να σας δείξω την περιπέτεια μου στην Ιταλία.
η συμβουλή μου, πες ναι στο EVS, μοναδική εμπειρία.